Πώς φτάσαμε από αυτό σε αυτό? Μα φυσικά με οξύ. Μα καλά ρε Δημήτρη, ρίχνεις το χρυσό μέσα στο οξύ, δεν το χαλάει? Όχι, καθόλου. Ο χρυσός δεν χαλάει με το οξύ. Είναι ευγενές μέταλλο και δεν αντιδρά. Αυτό που κάνει το βιτριόλι είναι να καθαρίζει όλα τα υπολείμματα γύψου και τα οξύδια μετά τη χύτευση. Σαν να του κάνουμε ένα μπάνιο για να φανεί η καθαρή του επιφάνεια. Ο χρυσός μένει ανέπαφος, πιο καθαρός και έτοιμος για το φινίρισμα. Και φυσικά τα υπολείμματα και τα απόβλητα που προκύπτουν από τη διαδικασία δεν τα αφήνουμε να πάνε χαμένα. Συλλέγονται και τα επεξεργαζόμαστε υπεύθυνα ώστε να ανακυκλώνονται τα πολύτιμα μέταλλα και να προστατεύεται το περιβάλλον. Το βιτριόλι ακούγεται τοξικό για το περιβάλλον. Δεν υπάρχει πιο οικολογική λύση? Υπάρχει. Έλα να σου δείξω. Το βιτριόλι είναι χημικό και χρειάζεται προσοχή. Σήμερα υπάρχουν και πιο οικολογικές λύσεις. Μία επιλογή είναι και τα μηχανήματα υπερήχων, που με δονήσεις καθαρίζουν το μέταλλο χωρίς επικίνδυνα οξέα. Επίσης, υπάρχουν πιο ήπια διαλύματα που είναι ασφαλέστερα για τον άνθρωπο και το περιβάλλον. Δεν έχουν πάντα την ίδια ισχύ με το βιτριόλι, αλλά για πολλά κοσμήματα κάνουν εξαιρετική δουλειά. Είτε με το παραδοσιακό βιτριόλι, είτε με τις νέες πράσινες μεθόδους, το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Φεύγει το περιττό και μένει η καθαρή λάμψη του κοσμήματος. Κάνε follow για περισσότερη λάμψη.